Ένα από τα σημαντικότερα κτίρια στην παλιά πόλη της Ξάνθης είναι ο Πολυχώρος Τέχνης και Σκέψης, όπου γεννήθηκε ο Μάνος Χατζηδάκης. Η παλιά πόλη της Ξάνθης είναι το κόσμημα της Τράκης, πλήθος επισκεπτών στην περιοχή θαυμάζοντας τις ομορφιές του τόπου. Το Πορτολάγος αποτελεί σημείο αναφοράς και απαράμιλης φυσικής ομορφιάς για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ένα από τα σημαντικότερα κτίρια στην παλιά πόλη της Ξάνθης, το οποίο αποτελεί τοπόσιμο και σημείο αναφοράς λόγω της επιβλητικής του παρουσίας και ιστορίας, είναι ο Πολυχώρος Τέχνης και Σκέψης, όπου γεννήθηκε ο μεγάλος δημιουργός Μάνος Χατζηδάκης στις 23 Οκτωβρίου 1925. Σήμερα το διατηρηταίο κτίριο μνημείο προσελκύει πλήθος επισκεπτών. Το εξαιρετικής αρχιτεκτονικής διατηρηταίο μνημείο, που μετατρέπεται σε πολυχώρο τέχνης και σκέψης, αναγέρθηκε στο τέλος του 19ου αιώνα μεταξύ των ετών 1897-1898 από τον εβραϊκής καταγωγής επιχειρηματία Ισαάκ Ντανιέλ, κάτοικο Ξάνθης. Πρόκειται για ένα κτίριο αποτελούμενο από υπόγειο, ισόγειο, πρώτο και δεύτερο όροφο, συνολικής επιφάνειας 1.492 τετραγωνικών μέτρων. Στο δεύτερο, πάνω από το ισόγειο όροφο που μίσθωσε η οικογένεια Χατζηδάκη, γεννήθηκε το 1925 στις 23 Οκτωβρίου ο μεγάλος δημιουργός, συνθέτης, άνθρωπος της τέχνης και της σκέψης, με τεράστια προσφορά στη χώρα και στην παγκόσμια τέχνη, ο Μάνος Χατζηδάκης. Είναι το σπίτι που γεννήθηκε και μεγάλος ο Χατζηδάκης, όπου είχε τα πρώτα του ακούσματα απέναντι από την εκκλησία και από μικρό παιδί ξεκίνησε από εδώ πέρα αυτό που λέμε μια μουσική διάνοια. Το 2000, με αφορμή την ανάδειξη του μεγάλου δημιουργού Μάνου Χατζηδάκη ως προσωπικότητα του 20ου αιώνα για την Ξάνθη, αναδείχθηκε το γεγονός της γέννησής του στο χώρο αυτό. Το κτίριο βρισκόταν σε κατάσταση εγκατάλειψης, ενώ στο ισόγειο στεγαζόταν υπηρεσίες του ελληνικού στρατού. Με το πέρασμα των ετών και με κινήσεις αρχικά από εκπροσώπους της τότε νομαρχίας και μετέπειτα της περιφέρειας, ολοκληρώθηκε η μελέτη για το έργο της ανακατασκευής του ιστορικού κτηρίου. Ο Πολυχώρος Τέχνης και Σκέψης οικία Μάνου Χατζηδάκη βρίσκεται στο ιστορικό κέντρο της Ξάνθης. Ένα κτίριο εντυπωσιακό, ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής. Ο Πολυχώρος Τέχνης και Σκέψης παραχωρείται αφιλοκερδώς σε πολιτιστικούς φορείς και συλλόγους, οι οποίοι πραγματοποιούν με ελεύθερη είσοδο για το κοινό πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ο Πολυχώρος Τέχνης και Σκέψης, όπως είναι η επίσημη ονομασία του, λειτουργεί καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ, όπως και τα Σαββατοκύριακα και όλες τις μέρες του χρόνου, και Κυριακές και Αργίες. Χρησιμοποιούνταν παλαιότερα ως καταστήματα και γραφεία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το 1897 που χτίστηκε ήταν ένα εμπορικό κέντρο εκείνης της εποχής. Ο Μάνος Χατζηδάκης έφυγε από τη ζωή στις 15 Ιουνίου 1994. Η γενέτειρά του και ολόκληρη η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης τιμούν τη μνήμη του μεγάλου Έλληνα συνθέτη. Στη συνέχεια θα σας ταξιδέψουμε σε μια άλλη εποχή με τα κτίσματα να αφηγούνται την ιστορία της πόλης, αποτελώντας στολίδι για τη Θράκη, η παλιά πόλη της Ξάνθης. Το οδηπορικό στα πλακόστρωτα δρομάκια στην παλιά πόλη απαιτεί αρκετό χρόνο για να απολαύσει κανείς την αρχοντιά, το μεγαλείο, τα αξιοθέατα όλου του τόπου. Η παλιά πόλη της Ξάνθης είναι η πόλη με τα χίλια χρώματα και αρώματα, τα γραφικά πλακόστρωτα σοκάκια, τα παραδοσιακά σπίτια και τα κτίρια ιδιαίτερης αρχιτεκτονικής είναι οι πρώτες εικόνες που αντικρίζει ο επισκέπτης. Από τα ωραιότερα κτίρια στην παλιά πόλη της Ξάνθης είναι το παλιό Δημαρχείο, η οικία Χατζηδάκη, η πετρόκτιστη εκκλησία του Αγίου Βλασίου και το Λαογραφικό Μουσείο. Εδώ πέρα ζεις το χθες με το σήμερα, αξίζει ο κόσμος να έρθει να το δει. Έχουμε πάρα πολύ επισκεψιμότητα, 12 μήνες το χρόνο, τα κτίρια, τον πεζόδρομο, τα μαγαζιά τα κλασικά, τη γαστρονομία μας, την κουζίνα μας, τα γλυκά μας και πολλά άλλα. Αξίζει ο κόσμος να έρθει πραγματικά στην παλιά πόλη, να έρθει να περάσει όμορφα. Μια όμορφη βόλτα στην παλιά πόλη της Ξάνθης ολοκληρώνεται με καφέ ή φαγητό. Ο επισκέπτης απολαμβάνει εδώ τις τοπικές γεύσεις και τις αμέτρητες ομορφιές της περιοχής. Κτίρια με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική και γραφικά πλακόστρωτα σοκάκια κοσμούν την παλιά πόλη της Ξάνθης. Είναι η πρώτη φορά που έρχεστε? Όχι, έχω έρθει πολλές φορές. Στις γιορτές? Όχι, γενικότερα το καλοκαίρι με την οικογένειά μου και τα ξαδέρφια μου, ναι, γι' αυτό. Πολύ ωραία. Εσάς πώς σας φαίνεται? Πολύ ωραία. Μοιάζει με την Ράχοβα πολύ. Είναι πολύ ωραία. Σίγουρα δεν χάνεσαι γιατί είναι μικρή. Η παλιά πόλη από μόνη της αποπνέει το παρελθόν, αποπνέει τον πολιτισμό μας. Είναι ένα κομμάτι με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Η
πόλη φύζει από ζωή και αυτό δεν κρύβεται. Οι γιορτές παλιάς πόλης κάθε χρόνο αποτελούν σημείο αναφοράς και προορισμό για τους επισκέπτες τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό. Το Πορτολάγος αποτελεί σημείο αναφοράς και απαράμιλης φυσικής ομορφιάς για τη Θράκη. Σε μια τοποθεσία που συνδυάζει με τρόπο μοναδικό το πράσινο του δάσους και το γαλάζιο του θρακικού πελάγους. Το θέαμα των εκατοντάδων πουλιών γύρω από τη μονή του Αγίου Νικολάου και της Παναγίας Παντάνασας στη μέση της λιμνοθάλασσας είναι μοναδικό. Το μαγευτικό Πορτολάγος ανήκει στην περιφερειακή ενότητα Ξάνθης. Βρίσκεται στα όρια μεταξύ των νομών Ροδόπης και Ξάνθης και αποτελεί μεταξύ άλλων σημείο αναφοράς και απαράμιλης φυσικής ομορφιάς για την Θράκη. Το Πορτολάγος κάποτε, και αυτό λεγόταν και Πόρη, ήταν το σημείο που έμπαιναν τα καράβια όλα από εδώ και πήγαιναν απέναντι στην Αναστασιούπολη, στο λιμάνι που υπήρχε εκεί και υπάρχουν ακόμη δέστρες από τα καράβια. Όσον αφορά την εμπορικότητα του λιμανιού, δηλαδή έχει μειωθεί η κίνηση. Πιστεύουμε να ξαναγυρίσουμε σε εκείνα τα ωραία χρόνια, στα ζωντανά χρόνια όσον αφορά το Πορτολάγος, αλλά περιμένουμε επίσης και την τουριστική ανάπτυξη που για μένα είναι το Α και το Ω όσον αφορά τον κόσμο που θέλουμε να φέρουμε. Στο σημείο που η λίμνη Βιστολίδα ενώνονται με το θρακικό πέλαγος, αυτό που κλέβει τις εντυπώσεις στην περιοχή είναι το μοναστήριο του Αγίου Νικολάου και της Παναγίας Παντάνασας, τα οποία βρίσκονται πάνω στο νερό και ενώνονται με δύο γέφυρες. Είναι το σημείο που, όπως λένε, ηρεμεί η ψυχή σου. Τα μοναδικά αυτά κτίσματα αποτελούν μετόχοι της Μονής Βατοπεδίου του Αγίου Όρους. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο να στηρίξουμε αυτό το πανέμορφο χωριό, το ακατέργαστο διαμάντι για μένα, γιατί είναι διαμάντι που δεν έχει κατεργαστεί, είναι ακατέργαστο σε αυτή τη μορφή. Έχουμε πάρα πολλές ομορφιές να αναδείξουμε. Το κάνουμε σιγά σιγά με αργά βήματα, γιατί έχουμε ομαδοποιηθεί και έχουμε κάνει τους συλλόγους μας πολύ δυνατούς αυτή τη στιγμή. Στον οικισμό του Πορτολάγος οι ντόπιοι ασχολούνται κυρίως με την αλληλεία και τον τουρισμό. Εμείς έχουμε τουρισμό το μεγαλύτερο ποσοστό από Βουλγαρία και Τουρκία. Περισσότερο Βούλγαρους φυσικά, γιατί έχουν κατέβει από τους κάθετους δρόμους που έχουν γίνει από τους δύο νομούς. Πιστεύω πως φέτος θα είναι μια πολύ δυνατή χρονιά, πολύ πιο δυνατή από τις προηγούμενες, γιατί είχαμε κάποιο μεγάλο κενό. Εμείς είμαστε έτοιμοι να τους υποδεχτούμε και να τους φιλοξενήσουμε με οποιοδήποτε τρόπο. Το Πορτολάγος είναι ιδιαίτερα σημαντικό για την Ορνηθοπανίδα, αφού έχουν παρατηρηθεί περίπου 260 είδη πουλιών.